Το πρώτο αγώνισμα της ημέρας βέβαια που θα παρακολουθήσουμε σε απευθείας μετάδοση θα είναι τα 60 μέτρα των ανδρών. Ένα αγώνισμα που θα γίνει εντός ολίγων λεπτών και θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε τους καλύτερους εφέτος Έλληνες αθλητές. Εδώ Μπιτσαξής, ο Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού, με τον πρόεδρο του ΣΕΓΑΣ, τον Βασίλη τον Σεβαστή, καθώς παρακολουθούν αυτό το 23ο πρωτάθλημα, ο Γενικός Γραμματέας της αρχαιότερης ελληνικής ομοσπονδίας. Το πρόγραμμα των αγώνων που περιλαμβάνει, μάλλον το μήκος των γυναικών έχει γίνει, θα τα πούμε στη συνέχεια, η σφαίρα των γυναικών, τα 60 μέτρα γυναικών, ύψος ανδρών, 60 μέτρα ανδρών. Έχουμε πικοντό γυναικών που δεν αποκλείεται να έχουμε πανελλήνιο ρεκόρ. Μήκος ανδρών, 400 ανδρών και γυναικών και 1500 μέτρα ανδρών και γυναικών. Στην κούρσα των 60 μέτρων που θα παρακολουθήσουμε και βλέπετε εδώ τους δρόμους, μετέχουν με τη σειρά από τον πρώτο διάδρομο ο Ζαρμακούπης της Φιλοθέης, ο Τσάκωνας, πολύ καλός αθλητής, στα 200 κυρίως μέτρα. Τα 60 μέτρα είναι αγώνισμα που δεν του πάει, αλλά θα το δούμε, έχει κάνει καλές εμφανίσεις εφέτος. Ο Αγγελάκης που είναι το πρώτο όνομα των αγώνων στα 60 μέτρα, ο Ζαρμακούπης εδώ της Φιλοθέης. Το βλέπετε, έχει ρεκόρ 6,99 στο ατομικό και ο νεαρός Λικούργος Τσάκωνας, πολύ δυνατός αθλητής και πολύ καλός αθλητής, μέλλον για την Ελλάδα σε κούρσες πάνω από τα 100 μέτρα, 100 μέτρα και πάνω. Αυτός είναι ο Αγγελάκης που είναι πολύ δυνατός στα 60 μέτρα. Δεν αποκλείεται βέβαια, για να δούμε, εξαρτάται την εκκίνηση που θα κάνει ο καθένας, γιατί ο Αγγελάκης έκανε φέτος, μάλλον το πρωί, στον προκριματικό 6,76 που ισοφαρίζοντας το τροπικό του ρεκόρ. Ζευγόλης Παναθηναϊκού. Πολύ καλός αθλητής, θα διαγωνιστεί και θα διαγωνιστεί σύμφωνα με τα προγνωστικά των Αγγελάκη στην κούρσα αυτή για το ποιος θα είναι ο καλύτερος αθλητής στον αγώνα που θα παρακολουθήσουμε. Και εδώ βλέπουμε τον Γιώργο Κουτσοθεοδωρού, αθλητή του Ολυμπιακού, που φέτος έχει κάνει 6,90, 6,89 είναι το δομικό του ρεκόρ. Ένας ακόμα αθλητής του Ολυμπιακού, ο Παφίτης, ο Ανδρέας Παφίτης που βλέπετε εδώ, με ρεκόρ 6,94, ενώ στην διαδρομή νούμερο 8 τρέχει ο Γιανναδάκης του Συλλόγου Μαραθωνοδρόμων με ατομικό ρεκόρ 6,99. Έχουμε λοιπόν την καλύτερη επίδοση όλων από τους αθλητές που μετέχουν στο αγώνισμα. Την έχει ο Άγγελος Αγγελάκης του Πελασγού Λάρισσας, ο αθλητής που βλέπετε εδώ, ο οποίος και έκανε 6,76. Την καλύτερη επίδοση φέτος στον κόσμο την έχει ο Chambers, ο Βρετανός αθλητής, έχει κάνει 6,50. Για να δούμε πώς θα πάει στην εκκίνηση ο Τσάκωνας. Ο Τσάκωνας, ο οποίος ανήκει από φέτος στο Ρεθυμνιακό. Όπως είπαμε, είναι πολύ δυνατός αθλητής, 20 μόλις χρονών. Και ο Αγγελάκης, όπως πάντα, φεύγει πολύ δυνατά στα πρώτα μέτρα. Τον ακολουθεί ο Τσάκωνας και ο Αγγελάκης θα τερματίσει σε 6,69. Συντρίβει το ατομικό του ρεκόρ και είναι μια καταπληκτική επίδοση. Είναι μια επίδοση που ομολογουμένως λίγοι την περίμεναν. 6,76 είχε ρεκόρ ο Αγγελάκης, 6,69 κάνει στον σημερινό αγώνα, κατεβαίνει τα 6,70. Ξαναβλέπουμε την κούρσα. Δείτε εδώ, πολύ δυνατό στα πρώτα μέτρα, πολύ καλός στην εκκίνηση, έχει ξεφύγει από τα πρώτα 5 μέτρα από τους υπόλοιπους αθλητές. Πρώτος λοιπόν είναι ο Αγγελάκης, δεύτερος ο Τσάκωνας, τρίτος ο αθλητής Ζευγόλης του Παναθηναϊκού. Και ξαναβλέπουμε εδώ την εκρηκτική εκκίνηση του αθλητή από τη Λάρισα, που κατέλαβε την πρώτη θέση, συντρίβοντας, όπως είπαμε, το ατομικό του ρεκόρ και πετυχαίνοντας επίδοση 6,69, τουλάχιστον ανεπίσημα, όπως δίνει μέχρι τώρα το χρονόμετρο. Θα δούμε και τι θα φανεί στο φωτοφίνι στη συνέχεια όταν οι υπεύθυνοι των αγώνων το αναλύσουν. 6,69 λοιπόν, και φεύγουμε από τα 60 μέτρα για να πάμε στο ύψος. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει και στο ύψος, που ξεκίνησε τώρα. Αποτυχημένη η πρώτη προσπάθεια για τον Αντώνη Γουλαρά, 20 χρονών, το Τρίτονα Θεσσαλονίκης. 2,5 ο Πύχης. Ήταν η δεύτερη προσπάθειά του Γουλαρά. Ξανά η προσπάθεια στα 2,5. Στο ύψος που έχουμε
το Χοντροκούκι και το Μάστορα ως πρωταγωνιστές. Δεν έχουμε τον Κώστα τον Πανιώτη. Ήταν πάρα πολύ καλός πέρσι στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Θα πρέπει να πω Σιτζάκης ρίχνει και αυτό στον πύχη στα 2-5. ότι το 669, Νίκο, το οποίο επαληθεύτηκε, ανακοινώθηκε ήδη από τα μεγάφωνα, είναι και όριο για να πάει κάποιος αθλητής στο παγκόσμιο πρωτάθλημα που θα γίνει στην Τόχα. 669 λοιπόν η επίδοση του Αγγελάκη, ο οποίος παίρνει και εισιτήριο. Είναι ο 7ος κατά σειρά αθλητής, Έλληνας αθλητής, που σφραγίζει το διαβατήριό του για το παγκόσμιο πρωτάθλημα κλειστού στίβου. Πρέπει να πούμε ότι είναι και ο πρώτος επίσημος αγώνας της χρονιάς σε αυτό το Πανελλήνιο πρωτάθλημα του κλειστού στίβου, καθώς φέτος για οικονομικούς λόγους δεν έγινε το διεθνές meeting, ούτε και οι βαλκανικοί αγώνες που διεξάγονται κάθε χρόνο στην Παιανία. Είδαμε τα 60 μέτρα από την καλή κούρσα του Αγγελάκη, αλλά θα δούμε και την καλή κούρσα, την καλή σειρά στα 60 μέτρα των γυναικών που προηγήθηκαν. Μια σειρά που δεν είδατε απευθείας λόγω του μπάσκετ. Βλέπετε την Μπόγρη 21 χρονών. Εδώ είναι η Μπόγρη, Ελένη, 21 χρονών, του Γυμναστικού Συλλόγου Τα Λύκεια. 7-12 την 8η επίδοση στα προκριματικά. Αυτή είναι 18χρονη Επισηρίδου η Ελισάβε του Αρχέλαου Κατερίνης. Έκανε 7.98 το πρωί, την 5η καλύτερη επίδοση. Εδώ η Ανδριοπούλου, η γρηγορότερη στα πρωινά προκριματικά, 7.60 την καλύτερη επίδοση. Είναι το φαβορί της Παναχαϊκής αθλήτρια. Δίπλα της η Αρτεμισία Κωνσταντίνου, 25 χρονών, του Γιάννη Παλάσκα, Γυμναστικός Σύλλογος. Γιάννης Παλάσκας 7.80 το πρωί, την δεύτερη καλύτερη επίδοση. Καϊδατζή δεν έτρεξε. Εδώ είναι η Μαργαρίτα Τσιουτσιουμάνου, 17 χρονών, πολύ καλή, πολύ μικρή και πολύ καλή, του Γυμναστικού Συλλόγου Κηφισιάς. Έκανε πανελλήνιο ρεκόρ φέτος με 7.76 κατηγορία κορασίδων. Εδώ στην 7η διαδρομή η Μαριάμ Ελγκαρμπρί της Κηφισιάς, και αυτή 17 χρονών, 8.08 χρόνος της. Και Ευθυμία Παπαδοπούλου, επίσης Κηφισιάς, 3 αθλήτρες Κηφισιάς στο τελικό των 60 μέτρων των γυναικών, στο γρήγορο τελικό. 8-10 έκανε το πρωί η Παπαδοπούλου. Εδώ το φαβορί, Αναστασία Ανδριοπούλου, 28 χρονών, της Παναχαϊκής. Φαβορί λοιπόν η Ανδριοπούλου, η Κωνσταντίνου επίσης καλή, η Τσιουτσιουμάνου που τρέχει στην έκτη διαδρομή, και δεν έχουμε την Όλγα Καϊδατζή που πέτυχε την τρίτη καλύτερη επίδοση το πρωί με 7.84, αλλά τραυματίστηκε, είχε κληρωθεί να τρέξει στην πέμπτη διαδρομή, δεν θα τη δούμε. Δείτε λοιπόν την Ανδριοπούλου στο 3, την Κωνσταντίνου στο 4 και την Τσιουτσιουμάνου στο 5. Καμία δεν κάνει άκυρη εκκίνηση, η πρώτη άκυρη βγαίνει έξω, πρώτη Ανδριοπούλου. Θα τερματίσουμε χρόνο 7.64. Δεύτερη Κωνσταντίνου η Αρτεμισία, χρόνος 7.75. Να, εδώ είναι η κίτρια, και στο βάθος είδατε για λίγο την 17χρονη Τσιουτσιουμάνου που έκανε το 7.76 σε μια ημερίδα πριν από 15 μέρες εδώ στην Παιανία, και πέτυχε το πανελλήνιο ρεκόρ νεανίδων. Εδώ η Ανδριοπούλου, ευχαριστημένη, πρωταθλήτρια Ελλάδος, πέρσι είχε κερδίσει Κοκλώνη. Φέτος 6.97 είναι ο καλύτερος χρόνος στον κόσμο. Δείτε ξανά στο 3 την Ανδριοπούλου, στο 4 την Κωνσταντίνου και στο 6 την μικρόσωμη, την Τσιουτσιουμάνου, που ξεχώρισαν και θα ανέβουν στο σκαλί του βάθρου. Πέφτει, βλέπετε, και μία από τις αθλήτρες στα αποτελέσματα. Ανδριοπούλου 7.64, Κωνσταντίνου 7.75, Τσιουτσιουμάνου 7.86, οι τρεις πρώτες νικήτριες. Λοιπόν, 6.97 όπως είπες είναι η καλύτερη επίδοση φέτος στον κόσμο. Είναι μία και μόνο αθλήτρια στον κόσμο που έχει κατέβει τα 7 δευτερόλεπτα. Είναι η Jones από την ακτή Ελεφαντόδοντος. Αλλά θα τους δούμε όλους αυτούς σε λίγες μέρες πάλι μέσα από την ΕΡΤ, που καταγράφει την ιστορία του παγκόσμιου αθλητισμού, την εξέλιξη των αθλητών στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Στο παγκόσμιο πρωτάθλημα που θα γίνει στις 13, 14 και 15 του Μαρτίου στην Τόχα. 12, 13, 14, αλλά δεν